Είμαστε, λέω εγώ, σαν τα τραπή σας! Τι κατάτια είναι αυτή! Πηγαίνετε στα σπίτια σας! Και ποιος και εσύ να μας πεις τι θα κάνουμε! Εγώ είμαι ο εκλεγμένος πρόεδρος των 250 ανθρώπων εδώ στη Σπιναλόπουλα. Είμαι ο άνθρωπος που υποχρεούμε να υπερασπίζομαι τους δημοκρατικούς θεσμούς εδώ στο νησί. Έχει να επιβάλλω τη ζάχη! Τι λες αυτή, κύριε πρόεδρε, που μας κουβαληθήκανε τούτη εδώ, στο νησί! Εδώ, άκουστε σε και εμάς. Να το σεβαστούμε και να μην το ξεχνάμε. Γιατί να σφαζόμαστε μεταξύ μας, καλύτερα να βρούμε λύσεις. Όλα για λύσεις. Αλλά λύσεις δεν βλέπουμε. Λύσεις υπάρχουν. Ο συνάδελφος από εδώ έχει κατασκευάσει ίσα με 10 δεξαμενές στην Αθήνα. Ας πατήξετε λοιπόν τις δικές σας να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Πρόεδρε. Καλύτερα να συνεργαστούμε παρά να σπρέχουμε. Ότι είμαστε εξιδιώτες είμαστε ποτέ. Στο ίδιο καράβι. Τι πράγματα είναι αυτά! Ωραία, μπράβο σας, πάμε άλλη μία.